Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls και την περίμενα αυτή τη μέρα, την ήθελα πολύ, ήθελα να δούμε μαζί αυτήν την ωραία πλέξη και επέλεξα να σας τη δείξω στο μοντέλο μας αυτό που είναι από τα πρώτα που έχει βγάλει Handy Brand, πραγματικά από τα πρώτα, το ονομάζουμε Στεφάνι Κορνίζα. Είναι τσαντάρα κορίτσια, τσαντάρα. Αυτή η σκέψη είχε έρθει για το Στεφάνι Κορνίζα, αυτή τη δερμάτινη εδώ που βλέπετε με το μαγνητάκι επάνω, για να κρατάει το πλεκτό μας και να μην χρειάζεται να κάνουμε πολλά πράγματα. Δηλαδή, καμιά φορά δεν χρειάζεται να κάνεις και στακάρισμα και πολλά άλλα. Ταυτόχρονα θα μπορέσω και θα σας δείξω εδώ με αφορμή το Στεφάνι μια ωραία πλέξη, ας την πούμε πιεντεπούλ τη λες, αν και πιεντεπούλ είναι με δύο στυλ που μπορούμε να την κάνουμε, ας την πούμε εύκολη πιεντεπούλ, τι λέτε, και εγώ τι το λέμε. Λοιπόν, και διχρωμία και μια διαφορετική έτσι αλλαγή χρώματος που κάνουμε εδώ, γιατί θέλω κάθε φορά να σας δείχνω και κάτι καινούριο, κάτι παραπάνω, κάτι πιο τσαχπίνικο, κάτι που ανακάλυψα, κάτι που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά της. Λοιπόν, ένα στεφάνι για αρχή. Αυτό είναι το στεφάνι. Τόσο μήκος έχει, όπως το βλέπετε. Είναι 54 μήκος με 27 εδώ το φάρδος σύνολο. Από έξω εννοώ, όχι εσωτερικά. Και έχει ένα μικρό κολπάκι πώς θα φτιαχτεί. Έχω διαλέξει το νήμα τριπολίνο για αυτή την τσάντα. Ακριβώς γιατί είναι 300 γραμμάρια και έτσι όταν θα κάνουμε τη διχρωμία είναι ό,τι καλύτερο χρειάζεστε. Ένα χεράκι έχω βάλει που είναι για χιαστή μακρύ, αλλά μπορεί να βάλετε αλυσίδα. Μπορούμε να βάλουμε ένα ωραίο αλυσίδα και δέρμα μαζί. Μπορούμε να βάλουμε ρυθμιζόμενο. Μπορούμε να βάλουμε κοντό ακόμα. Μπορούμε να βάλουμε μεταλλικό. Ό,τι θέλετε εσείς κάνετε. Σε αυτή τη τσάντα έχω επιλέξει και έχω βάλει και δύο δερμάτινα πλαϊνά που θα πιαστεί το χεράκι. Είναι με μαγνήτη μαζί το δερμάτινο εδώ. Έτσι σας το δίνουμε ούτως ή άλλως. Για να το ξέρετε. Θα χρειαστούμε λίγη φόδρα. Μπλε αποφάσισα, μια και θα έχει έντονο χρώμα. Μάλλον θα βάλω την μπλε με τις τσαντούλες. Απίστευτη φόδρα και αδιαβροχοποιημένη και ωραία και τσακπίνα. Λοιπόν, μία κλωστή πολυεστερική, τη βελόνα μπετονιά. Πάντα τα ραπτικά μας, δεν τα έχω εδώ τώρα, θα τα έχω μετά. Λίγο καμβά και ένα ψαλιδάκι. Ραπτικά εννοώ πάντα καρφιτσούλες, τις βελόνες που ράβουμε την κλωστή, την πολυεστερική, κάποιο ψαλιδάκι μικρό για τις κλωστούλες, όλα αυτά. Τα έχουμε πει ξανά. Ξέρω ότι είστε νοικοκυρές, ξέρω ότι έχετε ένα κουτάκι που τα έχετε μαζέψει όλα αυτά τα ωραία τα πραγματάκια και έτσι όταν πρέπει να ράψετε δεν βαριέστε, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Θα χρειαστώ και τα δύο νήματα εδώ και να σας δείξω. Θα χρειαστώ ακόμα βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handy Brand. Αυτά τα ωραία, τα όμορφα, τα τσαχπίνικα που δεν υπάρχουν σαν και αυτά. Πραγματικά έχουν φτιαχτεί για να είναι για τσάντα. Δεν χρειάζεται να σας πω λεπτομέρειες, τα έχετε δοκιμάσει πάρα πολλές. Είναι η λαβή τους, είναι η μύτη τους. Δεν το λέω γιατί είναι Handy Brand, πραγματικά είναι για τσάντα. Έχει διαφορά ακόμα και η μυτούλα εδώ. Αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Καταρχήν, το πλεκτό που θα πλέξουμε θα έχει τελικές διαστάσεις 52, θα ξεκινήσει από εδώ. Όλο μαζί εννοώ. Έτσι το σώμα και το καπάκι είναι ενιαίο με 26 εκατοστά το φάρδο. Θα είναι το τελικό όλα αυτά. Η κορνίζα έχει ένα μικρό μυστικό. Θα την ξανανεβάσω για να σας το δείξω τώρα πριν αρχίσω να πλέκω. Εδώ θα σας πρότεινα, αν φοβάστε ότι μπορεί να μην προσαρμοστεί το πλεκτό σας στην κορνίζα, ένα κολπάκι είναι να κάνετε το πλεκτό καλύτερα μικρότερο, στενότερο δηλαδή και κοντύτερο, καλύτερα, από το να σας βγει μεγαλύτερο. Στο αν το κάνετε στενότερο, το καλό ποιο είναι? Κάνοντας μία-δύο σειρές άριχτα στο πλεκτό περιμετρικά, μεγαλώνει. Ενώ αν είναι πιο μεγάλο, άντε να το μικρύνεις. Δεν μικραίνει. Εντάξει, αυτό λίγο θέλω να το προσέξετε. Γελάνε τα αγόρια μου εδώ. Για τα μικρά και τα μεγάλα. Τα πονηρά αγόρια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα όμως να ξεκινήσουμε την πλέξη γιατί είναι δίχρωμη, γιατί είναι πιεντεπούλ και θέλει την προσοχή μας από όλου μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 29 συν 1 γαϊτανάκια. Τις στυλιές μας, τις πρώτες. Θέλουμε πάντα μονό αριθμό για αυτή την πλέξη. Ναι, λέω να ξεκινήσω με το μπλε. Τι λέτε κι εσείς? Εδώ. Θα κάνουμε αυτή τη διχρωμία, απλά εδώ θα έχω το ψωμόν, το σολομού και το μπλε. Πάμε λοιπόν μαζί να βάλουμε και να φτιάξουμε το σώμα, γιατί τώρα θα πλέξουμε το σώμα πρώτα, 29 συν 1 φυλάκια. Πάμε.
1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 25, 26, 27, 28, 29, συν 1 θυλάκια για να ξεκινήσουμε να κάνουμε την τσάντα του Στεφάνη Κορνίζα. Με νήμα τριπολίνο και βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό. Λοιπόν, η επόμενη σειρά θα είναι από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Άρα έχουμε να κάνουμε 29 άριχτα για να ολοκληρώσουμε την πρώτη μας σειρά. Και βασικά θα χρειαστούμε 2 σειρές με άριχτα. Μία αυτή που κάνω τώρα και άλλη μία και μετά θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Θέλει 2 σειρές άριχτα πρώτα για να ξεκινήσει η πλέξη. Θα προχωρήσω έτσι λοιπόν και να ολοκληρώσω 2 σειρές με άριχτα, κορίτσια μου. Λοιπόν, κορίτσια μου, έχω προχωρήσει και τη δεύτερη σειρά με άριχτα. 2 σειρές όπως είπαμε κάνουμε. 29 άριχτα, 1 σε κάθε θυλάκι. Για να προχωρήσουμε στην πλέξη μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω. Σε αυτό το σημείο έχω αφήσει ένα τελευταίο. Να κατανοήσουμε κάτι μαζί. Εδώ τώρα θα ξεκινήσει η αλλαγή του χρώματος, δηλαδή θα βάλω το καινούριο χρώμα για να μπορούμε να ξεκινήσουμε και την πλέξη και ντεπούλ. Θα κάνουμε ένα διαφορετικό κλείσιμο για να γίνει η αλλαγή, ας το πούμε κλείσιμο. Μέχρι τώρα σας έχω δείξει έναν τρόπο πώς κάνουμε αλλαγή χρώματος. Σήμερα θέλω να δούμε μαζί κάτι άλλο. Ακολουθήστε με λοιπόν. Μπαίνω εδώ, παίρνω και κλείνω κανονικά. Τραβάω και κάνω τόσο πολύ όσο βλέπετε το θυλάκι μου. Βλέπετε? Με βλέπετε. Θα πάρω το καινούριο νήμα, του Σολομού το χρώμα δηλαδή. Θα το αφήσω εδώ. Λοιπόν, θα μπω εδώ και εδώ. Πάρω το νήμα μου και θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Με είδατε? Ωραία. Αυτό θα το αφήσω σε αναμονή όταν θα χρειαστώ ξανά το μπλε. Θα δείτε πόσο ωραίο δείχνει στην άκρη το πλεχτό μας. Η επόμενη τώρα σειρά, αυτό μη σας προβληματίζει, αφήστε το να υπάρχει. Η επόμενη σειρά θα πλεχτεί όλη με το χρώμα του Σολομού και πάμε να δούμε τι θα πλέξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε πάντα την κάθε σειρά με άριχτα, πάντα. Και κλείνουμε με άριχτα, τελειώνουμε με άριχτα τις σειρές. Λοιπόν, μπαίνω στο πρώτο λοιπόν και κάνω ένα άριχτο. Στο επόμενο θυλάκι θα κάνω μία κανέστρο, ένα μακρύ άριχτο. Δεν θα μπω εδώ, θα πάω και θα μπω εδώ κάτω. Εδώ. Επαναλαμβάνουμε. Ένα άριχτο, στο επόμενο. Ένα μακρύ άριχτο στο επόμενο. Δηλαδή, δεν θα μπω εδώ. Θα μπω από κάτω, εδώ. Θα κάνουμε κανέστρο ή μακρύ άριχτο, όπως θέλετε ονομάστε το. Συνεχίζουμε να αλλάξει μέχρι το τέλος της σειράς που θα την ολοκληρώσουμε με άριχτο. Ένα κανονικό άριχτο λοιπόν, ένα μακρύ άριχτο, ένα λάξ. Εδώ. Το επόμενο, στρώστε λίγο το μακρύ άριχτο να σας πηγαίνει σωστά. Προσέχτε μη φάτε κάποιο θυλάκι, βλέπετε αυτό είναι αυτό που έπλεξα, πάω στο επόμενο. Αυτό θέλω μόνο να προσέχετε, να μην φάτε κάποιο θυλάκι. Μπαίνω από κάτω στο μακρύ.
ένα άριχτο, ένα μακρύ, ένα άριχτο, ένα μακρύ άριχτο, προσοχή σε αυτή τη σειρά μόνο που σας είπα και στην αρχή, να μην μου φάτε κάποιο θυλάκι κάνοντας το μακρύ άριχτο και μπερδευτείτε, γιατί δεν θα σας βγει παραπάνω η πλέξη. Είμαστε εδώ, δεν θα μπούμε εδώ, θα πάμε από κάτω. Το επόμενο είναι η σειρά να κάνουμε ένα κανονικό άριχτο. Το επόμενο ένα μακρύ άριχτο, εδώ κάτω. Να ανοίξω και το νήμα μου. Μάλλον θα πρέπει να ανοίξω αρκετό για να μην διακόπτω. Λοιπόν, έχω μείνει στο μακρύ, θα κάνουμε το κοντό, το κανονικό άριχτο δηλαδή. Έχουν μείνει δύο. Είναι η σειρά για να κάνω το μακρύ άριχτο, την κανέστρο αλλιώς. Και όπως είπαμε πρέπει να ξεκινάμε αυτές τις σειρές με άριχτο και να κλείνουμε με άριχτο. Να τελειώνουμε με άριχτο. Λοιπόν, και εδώ το άριχτο. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Η επόμενη μου σειρά είναι μία σειρά με άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μην ξεχνάτε να σηκώνετε το ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ναι. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι η επόμενη σειρά. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με άριχτα με το χρώμα του Σολομού. Εδώ. Και πάμε να ξαναδούμε τη γνωστή αλλαγή που σας έκανα πριν στο νήμα. Πώς θα κάνουμε αλλαγή με τον καινούριο μας τρόπο. Λοιπόν, τελευταίο θυλάκι. Θα κάνω κανονικά το άριχτό μου με του Σολομού. Πάμε εδώ να το δούμε αναλυτικά. Τραβάω το θυλάκι μου το καινούριο, το τελευταίο. Τι κάναμε. Μπαίνω εδώ και εδώ. Παίρνω αυτό στο βελονάκι μου, το μικραίνω βασικά. Εδώ. Βλέπετε. Και μπαίνω και κάνω την αλλαγή. Αυτό το αφήνω πάλι σε αναμονή. Το αφήνω μεγάλο για να είμαι σίγουρη ότι δεν θα μου περάσει μέσα και το χάσω. Ναι. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δοκιμάστε τον αυτόν τον τρόπο. Θα με θυμηθείτε όπως τόσες άλλες φορές. Θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, κορίτσια μου, πάμε τώρα να δούμε. Επαναλαμβάνουμε με το χρώμα μπλε τις δύο σειρές που κάναμε με του Σολομού. Δηλαδή, στο πρώτο γαϊτανάκι εδώ, άριχτο. Πάντα στο πρώτο θυλάκι θα είναι άριχτο. Στο επόμενο θυλάκι ένα μακρύ άριχτο. Εδώ, μία κανέστρο δηλαδή. Το επόμενο είναι άριχτο κανονικό. Εδώ είναι ένα μακρύ και θα μου προσέχετε μόνο η καινούρια κανέστρο, το καινούριο μακρύ άριχτο,
να γίνεται πάντα δεξιά του από κάτω. Πηγαίνει από μόνο του, αλλά μην τυχόν και μπερδευτείτε, το λέω, ναι. Πάντα δεξιά. Έχω εδώ την από κάτω κανέστρο, από εδώ θα μπω εγώ λοιπόν. Είναι εδώ το επόμενο θυλάκι, για να κάνω το μακρύ άριχτο θα πάω εδώ. Ένα κανονικό άριχτο το επόμενο. Το επόμενο ένα μακρύ δεξιά το από κάτω, όπως είπαμε. Ένα κανονικό άριχτο, ένα μακρύ άριχτο λοιπόν. Να ανοίξουμε και το μπλε νήμα γιατί το φάγαμε. Εδώ. Ένα κανονικό, ένα μακρύ. Βλέπετε τι ωραία που δείχνει. Έχει αρχίσει και φαίνεται η πλέξη και πραγματικά είναι pied de poule. Αυτό λοιπόν που κάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε στα 52 εκατοστά είναι να αλλάξει αυτές οι δύο πλέξεις που σας έδειξα. Μία σειρά με την κανέστρο που κάναμε και μία σειρά άριχτα. Επανάληψη και ξανά επανάληψη μέχρι να φτάσουμε 52 εκατοστά μήκος. Εμένα έχω πάρει το τριπολίνο αυτή τη στιγμή που είναι με τεσάρι έτσι γεμάτο ωραίο και μου βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε με το κατενέλα, με την καρδούλα, με όλα τα νήματά μας μπορείτε. Απλά μπορεί να είναι λιγότερες οι σειρές ή περισσότερες οι σειρές αν πάρετε πιο λεπτό. Γι' αυτό δεν σας μιλάω και για σειρές. Εγώ σας μιλάω για τα εκατοστά για να μπορεί να βγει η κορνίζα η δερμάτινη. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Αν φτάσει στα 52 εκατοστά είσαι ok. Θα μου επαναλάβετε αυτό, θα μου κάνετε αυτό το κλείσιμο και ελάτε να σας το δείξω στο έτοιμο για να καταλάβετε τι ομορφιές γίνεται με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα. Δείτε λίγο. Δείτε λιγάκι εδώ τι όμορφο μπορεί να βγει. Εδώ λοιπόν έχω ξεκινήσει, βλέπετε, είναι οι πρώτες δύο σειρές με το μπλε. Θα το βάλω από εδώ, θα το βλέπετε καλύτερα. Εδώ και πάλι θα τελειώσουμε με δύο σειρές άριχτα μπλε. Και εκεί πια είναι 52 εκατοστά. Ναι, δηλαδή θα μου φτάσει και με το περιμετρικό 52 εκατοστά. Δηλαδή λίγο πριν το περιμετρικό υπολογίστε ότι είναι 51 εκατοστά. Αν θέλετε να σας μετρήσω και τις σειρές, αλλά θα σας μπερδέψει. Ακούστε με. Άρα το πλεχτό πριν το περιμετρικό 51 εκατοστά περίπου εκεί, 50-51 ανάλογα το νήμα που θα έχετε. Και με το περιμετρικό τελικό πρέπει να είναι 52. Και το φάρδος του 26 εκατοστά, όχι μεγαλύτερο, ναι, εδώ. Ο λόγος είναι ότι αν σας βγει πιο φαρδί, είπαμε, δεν θα μπαίνει κορνίζα. Η κορνίζα είναι 27, αλλά μην ξεχνάτε οι τρυπούλες είναι κάπου στη μέση. Δεν είναι εδώ στην άκρη, στο φάρδος, είναι στη μέση. Ο μόνος λόγος. Θα προτείνω και κάτι άλλο σε αυτή τη τσάντα. Αν θελήσετε να βάλετε καμβά, που δεν είναι και απαραίτητο, αλλά καλό είναι, δεν θα μου τον βάλετε πριν. Πρώτα θα ενώσετε την κορνίζα και μετά θα μου βάλετε καμβά. Ελάτε να δείτε τι εννοώ. Γιατί έτσι μπορείτε και δουλεύετε το νήμα και το πλεχτό καλύτερα. Δείτε λιγάκι τι όμορφα που πέφτει. Το βλέπετε? Πόσο όμορφα πέφτει. Εδώ λοιπόν το επόμενο βήμα είναι να ενώσετε την κορνίζα, να το έχετε έτοιμο και μετά να πιάσετε τα πλαϊνά ή να πιάσετε τα πλαϊνά και να ενώσετε την κορνίζα. Ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ θα σας προχωρήσω τώρα να δείτε πώς γίνεται το ένομα και θα πιάσω μετά να σας δείξω τα πλαϊνά και πώς πλέκουμε και τι διαστάσεις θα κάνουμε. Θα κόψω πάλι ένα ωραίο κομμάτι νήμα από το τριπολίνο που του ταιριάζει τέλεια. Τέλεια του ταιριάζει σε αυτή την πλέξη. Έχει αυτή την ελαφριά γυαλάδα. Αυτό το στακάρισμα το ωραίο που μου αρέσει εμένα πολύ στην κορνίζα. Η κορνίζα τώρα δεν έχει πολλά.
Πάμε λοιπόν να ράψουμε. Αλλά προσέχτε κάτι που παρατήρησα τώρα. Δείτε πόσο εύκολο να κάνεις λάθος. Δεν πρέπει να είναι έτσι το πλεκτό μου. Θα πρέπει να το γυρίσω. Εδώ. Και να βάλω έτσι. Θα σας εξηγήσω γιατί. Μικρή λεπτομέρεια. Αλλά καλά που το έκανα για να το δείτε κι εσείς. Λοιπόν, όταν θα γυρίσω το καπάκι μου, η πλέξη θέλουμε να έχει αυτή τη φορά. Το βλέπετε? Ενώ ανάποδα θα έχει μια διαφορετική φορά που δεν θα βγαίνει ακριβώς pied de poule. Είδατε πόσο εύκολο να κάνω κι εγώ λάθος? Λοιπόν, τεντώνουμε λίγο το πλεκτό μας. Βάζουμε τη δερμάτινη κορνίζα επάνω. Γι' αυτό θέλω πριν βάλετε τον καμβά, γιατί εδώ πέρα είναι εύπλαστο ακόμα το πλεκτό. Γι' αυτό το λόγο ήθελα να μην τον βάλετε, γιατί αλλιώς θα κάρει πολύ το πλεκτό. Πάμε τώρα. Ενώνουμε. Ξεκινάμε από κάποιο σημείο, μπαίνουμε μέσα στο πλεκτό. Η αρχή είναι λίγο άχαρη όπως πάντα. Εδώ λίγο πιο μέσα υπολογίστε. Θα ξεκινήσω από εδώ στη γωνία. Δεν είναι απαραίτητο να ξεκινήσεις από γωνία αν δεν θέλετε. Αφήνω αρκετό νήμα και μπαίνω από γωνία σε γωνία. Δεν πιάνω έξω το θυλάκι στο πλεκτό, πάω λίγο πιο μέσα, μια σειρά. Εδώ. Και μετά μπορείτε να το κάνετε και μία δεύτερη όπως το έχουμε κάνει και εμείς στο έτοιμο τσαντάκι. Βλέπετε που εδώ αφήνει κενό. Είναι φυσιολογικό. Μετά θα το κάνουμε όλο περιμετρικά και θα πάμε άλλη μία φορά, αν το θέλουμε, να γεμίσουμε τις υπόλοιπες τρυπούλες. Εδώ. Εδώ μην το φοβάστε, γι' αυτό σας το έκανα, έχει τρύπες κανονικά. Είναι το κομμάτι που είναι ο μαγνήτης, αλλά έχει τις τρύπες από κάτω. Βλέπετε, έτσι δεν θα σας εμποδίσει καθόλου στο ράψιμο. Βλέπετε που μπαίνω λίγο πιο κάτω. Εδώ. Πάντα το ξανακοιτάμε στην αρχή. Μόλις στερεωθεί το πρώτο κομμάτι θα βγει πολύ ωραίο. Εφόσον δεν έχει μπει ο καμβάς, διορθώνεται και πάρα πολύ εύκολα. Εδώ να τρυπήσω να μπω ανάμεσα στο πλεκτό μου, να βγω. Είναι φανταστική η πλέξη, παιδιά, αυτό ταιριάζει απόλυτα. Εννοείται μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και σε ό,τι άλλη τσάντα θέλετε, με ένα ζιπεράκι, με ένα φρέιμ ακόμα, αλλά όχι κυκλικά ευθεία, έτσι. Παντού μπορείτε. Και να είναι μονός αριθμός όπως είπαμε. Λοιπόν, θα μου προχωρήσετε λοιπόν το ένομα γύρω-γύρω όλο και άλλη μία φορά αν θέλετε να κάνετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Που δεν αφήνω τρυπούλα να φαίνεται κενό. Αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε να το τελειώσουμε εμείς και να σας δείξω τώρα πώς θα κάνουμε τα πλαϊνά μας. Λοιπόν, δείτε τι ομορφιές κάναμε, το ράψαμε. Ελάτε να σας δείξω τι σημαίνει όλο αυτό που κάνατε τόση ώρα όταν θα το ράψετε κι εσείς. Αυτό θα είναι, να το. Αυτό θέλαμε να πετύχουμε. Ισιώνει λοιπόν μετά το πλεκτό μας. Ράβοντάς το, έχω περάσει τη μία πλευρά στο μπλε. Δεν το έχω κάνει όπως το γκρι εδώ. Ο λόγος είναι ότι μου άρεσε. Δείτε το λίγο, είναι και μπλε, μπλε και αυτό. Μου άρεσε πολύ με μία. Άμα θέλετε, περάστε άλλη μία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Γυρνάμε το πλεκτό μας από την ανάποδη. Βλέπετε, εδώ είναι το μαγνητάκι έτοιμο περασμένο και ήρθε η ώρα να βάλουμε φόδρα και πριν τη φόδρα τον καμβά μας. Λοιπόν, που είπαμε δεν είναι απαραίτητος, αλλά εγώ θα σας τον δείξω. Τι θέλω? Θα κόψετε το κομμάτι του καμβά, δείτε εδώ, όσο είναι το σχέδιο πάνω κάτω για να σας βοηθήσω. Βλέπετε? Αφήνετε δηλαδή το μπλε το περιμετρικό που έχουμε εδώ τις δύο σειρές και τις δύο σειρές από εδώ. Θα τον κόψετε πιο μέσα τον καμβά τόσο και θα πάρετε και θα το ενώσετε με τη βελόνα, την πετονιά και το ίδιο το νήμα που πλέκαμε, το τριπολίνο, το μπλε, το όποιο σας αρέσει, όποιο σας περισσεύει. Και θα πάρετε και θα το ενώσετε όπως δείχνω μέσα από εδώ, για να μην το πιάσω τώρα, στο βίντεο για τους καμβάδες και τις φόδρες. Τώρα αυτή τη στιγμή θα δείτε από κάτω το link που είναι ένα βίντεο για φόδρες, στακάρισμα, καμβάδες, σκληρητικά, όλα αυτά. Το ίδιο θα κάνετε και για τη φόδρα και κοίτα τι ωραίο που ταιριάζει αυτή, παιδιά μου. Δείτε λίγο, κορίτσια μου. Έχει επάνω αυτές τις ανεπαίσθητες τσαντούλες. Είναι η φόδρα της Hattie, λίγο σατέν, λίγο διαφροχοποιημένη και είναι τέλεια για τα τσατάκια μας. Λοιπόν, εγώ θα τα αφήσω στην άκρη τώρα τον καμβά γιατί δεν τον χρειαζόμαστε. Όπως και τη φόδρα. Εδώ
Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε το ωραίο μας το πλαϊνό. Θα αφήσω και αυτό στην άκρη και το πλαϊνό είναι με την ίδια λογική που κάναμε το σώμα. Δεν έχουμε πολλά να δούμε, μην νομίζετε. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με την πλέξη. Οι τελικές διαστάσεις τώρα στα πλαϊνά μας είναι 14 εκατοστά ύψος και 9 εκατοστά το φάρδος. Τελικό, με το άριχτο εννοούμε. Τι θα κάνουμε εδώ λοιπόν? Πάλι με μονό αριθμό από γαϊτανάκια που θα χρειαστεί να βάλουμε 9 συν 1 γαϊτανάκια για να κάνουμε πάλι την πλέξη μας και θα κάνουμε επανάληψη με τα 9 λοιπόν γαϊτανάκια, τα φυλάκια δηλαδή που θα ολοκληρώσουμε, την πλέξη και επανάληψη αυτό που είχαμε μάθει. 2 σειρές πρώτα άριχτα, την πλέξη μας, 1 σειρά άριχτα, την αλλαγή του χρώματος όπως σας έδειξα, μην μου την κάνετε αλλιώς. Και πάμε όμως να σας δείξω ένα ωραίο κολπάκι εδώ μετά, μόλις τα ολοκληρώσετε τα πλαϊνά. Μην ξεχνάτε, τα πλαϊνά είναι καλό να μου τα κάνετε την ίδια μέρα, όχι άλλη μέρα, γιατί καμιά φορά είμαστε συναισθηματικές. Αλλιώς πλέκουμε τη μια μέρα, αλλιώς πλέκουμε την άλλη. Μπορεί να βγει το ένα πιο μεγάλο, το άλλο πιο μικρό. Τη μία μέρα είμαστε θυμωμένοι, την άλλη μέρα είμαστε χαρούμενες. Γιατί άραγε? Γιατί είμαστε γυναίκες, γι' αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε σε αυτό το σημείο? Το τελικό περιμετρικό άριχτο θα το κάνουμε με τον καμβά. Δείτε εδώ που το έχω βάλει ήδη. Έχω κόψει λοιπόν ένα κομμάτι καμβά. Εδώ. Πάντα όταν γίνεται με το περιμετρικό φαίνεται σαν να είναι μεγαλύτερο. Δεν είναι όμως, γιατί γίνοντας το άριχτο, καθίστε να βγάλω το μάρκερ, θα σας το δείξω λίγο, αν και στο βίντεο για τις σφόδρες και τα στακαρίσματα θα το δείτε και αυτό. Πιάνουμε και τον καμβά μας. Καθίστε να το φτιάξω το πρώτο, είναι μόνο να σταθεί. Εδώ. Εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν στο θυλάκι, πιάνουμε τον καμβά. Ωραία, ωραία. Μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα που έχει ο καμβάς, μπαίνουμε και στο θυλάκι και ξεκινάμε και κάνουμε περιμετρικά άριχτα. Αν χρειαστεί μπαίνετε 1 φορά ή 2 σε κάθε κομμάτι καμβά, βλέπετε τι εννοώ, που σας πηγαίνει στην κάθε τρυπούλα από πίσω, στο κάθε κουτάκι εννοώ, κορίτσια μου. Θα μου προχωρήσετε έτσι λοιπόν το περιμετρικό άριχτο, που φυσικά όλη αυτή την ωραία τεχνική θα τη δείτε και στο βίντεο με τις σφόδρες και τα στακαρίσματα. Το αποτέλεσμά μας θα φτάσει να είναι αυτή η ομορφιά εδώ. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εγώ χρειάζομαι το ένα πλαϊνό για να σας δείξω πώς θα ενώσουμε και τι ωραία τσαντάρα θα κάνουμε. Θα έλεγα σε αυτό το σημείο θα μπορούσατε να ράψετε και τα πλαϊνά αυτά, αν βάλετε αυτά. Τα αστάρτη που λέμε τα πλαϊνά. Θα μπορούσαμε να πάμε να βάλουμε μια απλή καμάρα μεταλλική. Το έχετε δει σε πολλές τσάντες. Θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα κρίκο μηχανισμό για να πιάνει το χεράκι. Αν βάλετε όμως τα συγκεκριμένα, μπορείτε σε αυτό το στάδιο να πάτε και να τα ράψετε πάλι με τη βελόνα μπετονιά και μέσα τις τρυπούλες για να ολοκληρωθεί. Εγώ θα τα αφήσω και αυτά στην άκρη, γιατί το βασικότερο είναι τώρα το ένωμα της τσάντας μας. Έχουμε έτοιμο το πλεκτό μας, βλέπετε. Έχουμε έτοιμο το ένα πλαϊνό που χρειαζόμαστε για τώρα και έχουμε άλλο ένα πλαϊνό. Τι θα κάνουμε, κορίτσια μου? Θα γυρίσουμε όλη την πλεκτή βάση ανάποδα. Καταλαβαίνουμε ότι εδώ είναι το καπάκι και εδώ είναι το σώμα. Βλέπετε, τα πλαϊνά είναι εδώ λοιπόν θα μπουν. Ένα ωραίο απλό κολπάκι, με προσοχή και στα πλαϊνά η πλέξη να έχει την ίδια φορά. Εδώ πρέπει να το βάλω έτσι, βλέπετε, γιατί όταν θα γυρίσει θα έχει την ίδια φορά με την καλή από εδώ. Εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Και πάμε λοιπόν με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα που πλέκαμε να ενώσουμε με πολύ εύκολο τρόπο. Γυρνάω εδώ λοιπόν, μπαίνω στο θυλάκι τη μία γραμμούλα και στη μία γραμμούλα. Θα μπορούσα να κάνω και με άλλο τρόπο, αλλά μου αρέσει σε αυτό. Δεν θυμάμαι και στο άλλο τι έχουμε κάνει, νομίζω το ίδιο έχουμε κάνει. Ξαναμπαίνουμε. Αφήνω νήμα για να πλέξω το υπόλοιπο, έτσι, το θυμάστε αυτό. Εδώ. Σφίγγω λίγο, όταν ολοκληρώσω φυσικά θα είναι μια χαρά. Εδώ. Εδώ στη μία γραμμούλα πάλι. Τεντώνω λίγο το νήμα μου. Όμορφα, ωραία, νοικοκυρεμένα, θα γίνει πολύ εύκολα, κορίτσια, αν έχετε φτιάξει σωστά τα άριχτα. Είναι σωστά οι διαστάσεις όπως σας τις είπα. Να μετράτε κάθε τόσο, είναι πολύ σημαντικό.
όταν ξεκινήσετε την πλέξη, εκεί θα προσέξετε να μην κάνετε κάποιο λάθος. Μετά πάει μόνο του μέχρι να ολοκληρώσετε το πλέξιμο. Λοιπόν, ενώνουμε όλο το κομμάτι και κοιτάξτε τι θα καταφέρουμε τώρα. Τι ωραία που πλέκεται το συγκεκριμένο, γιατί έχω και καλή στάση εδώ για να μπορέσω να πλέξω. Λοιπόν, τι καταφέρνουμε με αυτό που κάνουμε? Ελάτε να το δείτε και λίγο στο πλάι. Θα πλεχτεί εδώ και θα πάει εδώ το πλεχτό μας. Δείτε το λίγο. Αυτό. Εδώ θα πάει. Βλέπετε? Θα συνεχίσουμε λοιπόν μέχρι εδώ και θα πάμε και από την άλλη πλευρά να το ενώσουμε. Έλα ρε κοριτσιά, είναι μία ομορφιά θα γίνει. Μία ομορφιά. Και θα περιμένω να δω τη δική σας τη φανταστική κορνίζα με την πιέτε πουλ. Αυτή την ομορφιά, δηλαδή μ' αρέσει για κάθε μέρα, με τζινάκια, με φόρμες, με φορέματα, με ό,τι θέλετε. Δείτε λιγάκι τι όμορφη τσάντα είναι να την κρατάς αυτή την τσάντα. Είναι πάρα πολύ για βράδυ, για καφέ. Να την, κοιτάξτε χώρο που έχει. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποια μέρα και μια τσεπούλα αν θέλετε εδώ στη φόδρα. Και αυτό είναι πολύ ωραία ιδέα. Και απλή, δεν χρειάζεται πολλά. Λοιπόν, το μαγνητάκι δεν σας το έδειξα, αλλά κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι, γι' αυτό την άνοιξα. Έχει το κάτω μέρος μες στο σετ, αν το βρω, να το... Και γιατί είναι εύκολη αυτή η τσάντα λοιπόν? Γιατί καταρχήν το δερμάτινο σου κρατάει το πλεχτό να μην είναι στραβό, να στακάρει και όλα αυτά. Το ένα κομμάτι του μαγνήτη είναι πάνω στο δερμάτινο και το άλλο, μόλις ολοκληρώσουμε και πριν ράψουμε λίγο εδώ τη φοδρούλα, πάμε και το περνάμε με τα ποδαράκια, βλέπετε, μέσα στο πλεχτό, βάζουμε την ασφάλεια από τη μέσα πλευρά και έτοιμο. Μόνο αυτό έχει αποκούμπομα, τίποτε άλλο. Αυτή είναι λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε. Είναι η πλέξη εύκολη πιέντε πού, λέω να την πούμε. Ήταν η τσάντα Στεφάνι Κορνίζα, ένα παλιό σχέδιο της Handybrand που το ανανεώσαμε και του δώσαμε έτσι μια καινούρια τσαχπινιά. Θα χαρώ να δω τη δική σας τσάντα. Δείτε μου από κάτω τα link και δείτε τα kit που έχουμε φτιάξει για την όμορφη τσάντα. Και κάντε μου εδώ εγγραφή εδώ κορίτσια τώρα στο κανάλι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο ωραίο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας κορίτσια μου. Γεια σας.